Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στις μικρές συζητήσεις Μεγάλες Εμπνεύσεις. Πρώτα απ' όλα χρόνια πολλά σε όλους εσάς που γιορτάζετε σήμερα. Ό,τι επιθυμείτε, να είστε καλά, ό,τι καλύτερο από τις μικρές συζητήσεις Μεγάλες Εμπνεύσεις. Ευχαριστούμε που είσαστε σήμερα εδώ μαζί μας. Αποφάσισα σήμερα να κάνουμε μία μικρή εκπομπή, δεν θα σας κρατήσω πάρα πολύ, εξαρτάται βέβαια και από εσάς. Εάν έχετε ερωτήσεις, είμαι εδώ, εάν έχετε σχόλια, εάν θέλετε μαζί κάτι να πούμε σχετικά με την εκπομπή, είμαι εδώ. Σήμερα όμως θα πούμε λίγα λόγια σχετικά με αυτή την εκπομπή, γιατί είναι κάποιοι από εσάς που με ρωτάτε τι είναι ακριβώς αυτή η εκπομπή, ποιος είναι ο στόχος, τι μπορούμε να περιμένουμε και ούτω καθεξής. Έτσι αποφάσισα σήμερα να αφιερώσουμε αυτή την εκπομπή, την Τετάρτη δηλαδή, να εξηγήσουμε λίγο ακριβώς τι είναι οι μικρές συζητήσεις Μεγάλες Εμπνεύσεις. Πρώτα απ' όλα, όπως λέει και ο τίτλος της εκπομπής, ο στόχος είναι να νιώθετε εμπνευσμένοι, να νιώθετε καλύτερα μετά από μια τέτοια εκπομπή. Επειδή τα θέματα με τα οποία ασχολούμαστε εδώ είναι θέματα της θετικής ψυχολογίας, δηλαδή βελτίωση της ζωής μας, αυτογνωσία, να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, να γνωρίσουμε καλύτερα τον κόσμο γύρω μας, γιατί γνωρίζοντας τον εαυτό μας γνωρίζουμε και τους άλλους και αντίθετα, και είναι και θέματα της πνευματικότητας. Λοιπόν, όλα αυτά έχουν έναν στόχο, να βρούμε ίσως κάποιες απαντήσεις στις ερωτήσεις μας, να νιώθουμε μία έμπνευση, να ανακαλύψουμε κάποιες καινούριες τεχνικές και ούτω καθεξής. Ο στόχος είναι λοιπόν μία θετική αλλαγή, θα μπορούσαμε να πούμε. Μικρές συζητήσεις Μεγάλες Εμπνεύσεις, πάντα δηλαδή κατά κάποια έννοια φιλοξενώ εγώ, Ολιβέρα Μιχάηλοβιτς Τζανέτου, είμαι ψυχολόγος, ασχολούμαι με την ψυχολογία, με κάποιες εναλλακτικές θεραπείες θα μπορούσαμε να πούμε και προσπαθώ μέσα από αυτή την εκπομπή επίσης να φέρω και κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να πούνε κάποια πράγματα, να μοιραστούν την γνώση τους μαζί μας, να βοηθήσουν αυτό το project τέλος πάντων, το οποίο πηγαίνει online. Ο στόχος είναι να δώσουμε ευκαιρία σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ίσως δεν έχουν δυνατότητα να πάνε να παρακολουθήσουν διάφορα σεμινάρια αυτογνωσίας, εργαστήρια, τα οποία γίνονται. Νομίζω ότι εσείς που έχετε παρακολουθήσει ήδη κάποια σεμινάρια αυτογνωσίας ή κάποια εργαστήρια, ξέρετε ότι συνήθως στην επαρχία δεν υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια event, να το πω έτσι, και έτσι θέλω να προσπαθήσω με τις μικρές συζητήσεις Μεγάλες Εμπνεύσεις να δώσουμε ευκαιρία σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ίσως δεν μπορούν να πάνε να παρακολουθήσουν ζωντανά ένα τέτοιο εργαστήριο, ένα τέτοιο σεμινάριο, να ακούσουν και να παρακολουθήσουν έστω και ένα κομματάκι έτσι online. Μερικές φορές και παραπάνω από ένα κομματάκι. Εξαρτάται δηλαδή πώς θα το κανονίσουμε με τους ανθρώπους οι οποίοι έρχονται εδώ στις μικρές συζητήσεις. Ο στόχος είναι δηλαδή να δώσουμε δυνατότητα στους ανθρώπους να ακούσουν, να μάθουν και όλα αυτά να τα εφαρμόζουν μέσα στην ζωή τους και να νιώθουν καλύτερα. Εκτός από αυτό, ένας άλλος στόχος είναι να δώσουμε ευκαιρία σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με κάποια πράγματα, έχουν ωραίες θετικές ιδέες και ίσως δεν φαίνονται πάρα πολύ, να βρούνε εδώ έναν τόπο, έναν χώρο, όπου μπορούν να παρουσιάσουν αυτές τις ιδέες και όλοι εμείς να ακούσουμε αυτούς τους ανθρώπους, να δούμε τι έχουν να μας πούνε. Εγώ πάντα το λέω αυτό σχεδόν σε κάθε εκπομπή, ότι πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος έχει να προσφέρει, ότι κάθε άνθρωπος έχει να δώσει κάτι, ότι κάθε άνθρωπος έχει κάτι πολύτιμο και πάνω μας είναι πραγματικά να μαθαίνουμε από τον καθέναν και να πάρουμε αυτό που ο καθένας μας δίνει. Και κάθε φορά λέω καλό τον κόσμο και να γράψει στο email το οποίο βάζω κάθε φορά στο τέλος της εκπομπής, να δίνει τις προτάσεις και τις ιδέες
γιατί πιστεύω ότι πρέπει να ανοίξουμε εμείς οι άνθρωποι. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ανοίξουμε προς τον εαυτό μας, πρέπει να ανοίξουμε ο ένας προς τον άλλον και πρέπει να υπάρχει αυτό το μοίρασμα, γιατί μόνο έτσι πραγματικά προχωράμε, μόνο έτσι ανακαλύπτουμε πραγματικά ποιοι είμαστε, τι κάνουμε και έτσι είμαστε και πιο χαρούμενοι μέσα στην ζωή. Αυτό είναι σίγουρο. Όταν υπάρχει συνεργασία, όταν υπάρχει μοίρασμα, σίγουρα εκεί υπάρχει και χαρά. Νομίζω ότι όλοι μέσα στην ζωή μας το έχουμε βιώσει αυτό. Ένας στόχος, ο οποίος δηλαδή παραμένει μέσα από όλες τις εκπομπές, είναι αυτή η ανακάλυψη, τι είναι ο άνθρωπος, ποια είναι η ουσία της ζωής μας, πώς μπορούμε να βελτιώσουμε την ζωή μας. Ένα κεφαλαίο Α θα έλεγα, είναι ένας στόχος, δηλαδή ανακάλυψη του ανθρώπου με κεφαλαίο Α. Και πάλι λέω, είναι κάτι το οποίο θέλω να το δημιουργούμε μαζί. Εσείς, οι οποίοι είσαστε εδώ ζωντανά, συνδεδεμένοι στην εκπομπή, και όλοι οι άλλοι οι οποίοι βλέπουν την εκπομπή αργότερα. Υπάρχει βέβαια διαφορά, γιατί όταν είσαστε εδώ ζωντανά συνδεδεμένοι στην εκπομπή, έχετε ευκαιρία να συμμετάσχετε εδώ και τώρα, να κάνετε τις προτάσεις σας εδώ και τώρα, να γράψετε κατευθείαν στο chat πώς σας φαίνεται αυτή η ιδέα, τι έχετε να προτείνετε. Όταν έχουμε ένα συγκεκριμένο θέμα, να κάνετε τις ερωτήσεις σχετικά με το θέμα και κατευθείαν να παίρνετε τις απαντήσεις. Και η άλλη επιλογή είναι απλά παρακολουθείτε το βίντεο. Επίσης, εσείς που έρχεστε εδώ ζωντανά, ξέρετε ότι η εκπομπή μας πάντα ξεκινάει θετικά, με ωραία μουσικούλα, που χαλαρώνουμε, τραγουδάμε, χορεύουμε. Ο καθένας, δεν ξέρω, στο σπίτι του, δεν μπορούμε να το δούμε, αλλά νομίζω το νιώθουμε. Λοιπόν, τι άλλο μπορείτε να περιμένετε από την εκπομπή? Είπα ότι τα θέματα πάντα αφορούν την θετική ψυχολογία, αυτογνωσία, πνευματικότητα, δηλαδή αυτό το οποίο συμβαίνει εδώ στις μικρές συζητήσεις, μεγάλες εμπνεύσεις, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι θετικά θέματα ή θέματα τα οποία θέλουν να κάνουν την ζωή μας πιο θετική και καλύτερη. Κάτι άλλο το οποίο μπορείτε να περιμένετε μέσα από τις μικρές συζητήσεις, μεγάλες εμπνεύσεις, είναι online εργαστήρια και online σεμινάρια. Για παράδειγμα, πρόσφατα είχαμε ένα online εργαστήριο, το ταξίδι μου μέσα από την Μάνταλα, το οποίο ήταν πάρα πολύ όμορφο, όπου δουλέψαμε πάνω στον εαυτό μας, δημιουργώντας μία μάνταλα, δηλαδή όμορφα γεωμετρικά σχήματα, μέσα από τα οποία ανακαλύψαμε κάποια πράγματα για τον εαυτό μας. Όλα αυτά, βέβαια, να μπορείτε να ξέρετε πότε γίνονται. Πρέπει να παρακολουθείτε την σελίδα στο Facebook Psychology Positive, την οποία θα βάλω τώρα, έτσι ώστε να μπορείτε να το σημειώσετε. Ένα λεπτό μόνο να βρω την εικόνα. Ωραία. Κάθε φορά υπάρχει δηλαδή ανακοίνωση, πότε είναι η εκπομπή, ποιος είναι καλεσμένος, ποιο είναι το θέμα και έτσι μπορείτε δηλαδή να ενημερωθείτε. Βέβαια, έχω γράψει εδώ ότι η εκπομπή πηγαίνει κάθε Δευτέρα στις 10 το πρωί και κάθε Τετάρτη στις 6 το απόγευμα. Τώρα θα σας πω ότι δεν είμαι σίγουρη ότι αυτές οι μέρες και οι ώρες θα μείνουν σταθερές, επειδή πάρα πολλές φορές έχουμε κάποιον που ενδιαφέρεται να έρθει στην εκπομπή, να μιλήσει, να είναι εδώ μαζί μας, αλλά δεν μπορεί δηλαδή την Δευτέρα στις 10 ή Τετάρτη 6 το απόγευμα. Έτσι νομίζω ότι οι ώρες και οι μέρες θα μείνουν ανοιχτές, αλλά σίγουρα μία μέρα νωρίτερα θα υπάρχει ανακοίνωση στην σελίδα στο Facebook Psychology Positive. Έτσι δηλαδή, παρακολουθώντας, κάνοντας ένα like, μπαίνοντας μέσα στην σελίδα, μπορείτε να δείτε τι μας περιμένει την επόμενη εβδομάδα, την επόμενη μέρα, ανάλογα δηλαδή πότε βάζω την εκπομπή. Και εκτός βέβαια από την εκπομπή, μπορείτε να ενημερωθείτε για τα σεμινάρια online, για τα εργαστήρια online, για ό,τι τίποτε δηλαδή το οποίο οργανώνεται στις μικρές συζητήσεις, μεγάλες εμπνεύσεις, πάντα θα υπάρχει ανακοίνωση μέσα στην σελίδα.
Κάτι άλλο το οποίο θα ήθελα να πω αυτή τη στιγμή και το θεωρώ σημαντικό, κάποιοι από εσάς μου λένε «Όχι, δεν θέλω να συνδεθώ επειδή ντρέπομαι, δεν θέλω να φανώ, δεν θέλω να με δει ο κόσμος» κτλ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, μία φορά θα οργανώσω μία εκπομπή με το θέμα η ντροπή και η έκφρασή μας, γιατί πιστεύω ότι είναι σημαντικό κομμάτι της ζωής μας, από ποιον ντρεπόμαστε και γιατί ντρεπόμαστε. Είμαστε αυτό που είμαστε, έτσι, και πρέπει να αποδεχτούμε αυτό που είμαστε. Πρέπει σίγουρα κάθε φορά να δουλεύουμε πάνω στον εαυτό μας και να πηγαίνουμε προς το καλύτερο. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Αλλά στην εκπομπή, όταν συνδέεστε ζωντανά, κανένας δεν σας βλέπει και κανένας δεν σας ακούει, απλά εσείς βλέπετε εμένα, εάν είμαι εγώ εδώ δηλαδή, όπως είμαι πάντα, και κάποιος άλλος εάν είναι δίπλα μου, δηλαδή βλέπετε και τον καλεσμένο, αλλά εσείς δεν φαίνεστε και δεν ακούγεστε, που σημαίνει για να συνδεθείτε, δεν χρειάζεστε ούτε κάμερα, ούτε μικρόφωνο, χρειάζεστε απλά μία σύνδεση, και είσαστε εδώ μαζί μας και έχετε ευκαιρία να μας στείλετε ένα γεια μέσα από το chat, να μας πείτε από πού μας παρακολουθείτε, από την Ελλάδα, από κάποια άλλη χώρα, από πού δηλαδή, τι νέα σε εσάς, να ρωτήσετε, να κάνετε ερωτήσεις, να κάνουμε μια παρέα, να πιούμε ένα καφέ απόγευμα μαζί, πάντα δηλαδή με θέματα τα οποία μας ενδιαφέρουν όλους εμάς και μας ενώνουν εδώ στις μικρές συζητήσεις, μεγάλες εμπνεύσεις. Από την άλλη πλευρά, όταν οργανώνουμε ένα εργαστήριο για παράδειγμα, όπως συμμετέχουν 3, 4, 5 άτομα, ναι, εκεί μπορεί να χρειαστείτε κάμερα, μπορεί να χρειαστείτε μικρόφωνα, γιατί υπάρχει διάλογος, υπάρχει μοίρασμα, αλλά κάθε φορά μέσα στην ανακοίνωση γράφω κάτι τέτοιο και μπορείτε να δείτε αν ενδιαφέρεστε και να φροντίσετε δηλαδή την κάμερα, το μικρόφωνο και να είσαστε μαζί μας. Αλλά όταν λέμε μόνο την εκπομπή, μικρές συζητήσεις, μεγάλες εμπνεύσεις, με ένα συγκεκριμένο θέμα, μην φοβάστε, κανένας δεν σας βλέπει, κανένας δεν σας ακούει, πρέπει να είσαστε ελεύθεροι, αλλά σας υπόσχομαι ότι σύντομα θα οργανώσω μία εκπομπή με αυτό το θέμα, η έκφρασή μας και η ντροπή μας. Ίσως δεν είναι ωραίο να πω η ντροπή μας, λέω και κάθε φορά πρέπει να έχετε μία ανοχή σχετικά με τα ελληνικά μου, επειδή είμαι από την Σερβία. Μήπως είναι καλύτερα να το πούμε η έκφρασή μας και η ντροπή να εκφραστούμε. Νομίζω ότι πρέπει όλοι να το διώξουμε αυτό, γιατί εκφράζοντας ελεύθερα αυτό που είμαστε, χωρίς φόβο και χωρίς ντροπή, πραγματικά δουλεύουμε πάνω στον εαυτό μας, γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας και έτσι πηγαίνουμε και προς το καλύτερο. Όπως είπα, δεν είχα σκοπό σήμερα να σας κρατήσω πάρα πολύ. Ήθελα μόνο να παρουσιάσω με λίγα λόγια τις μικρές συζητήσεις, μεγάλες εμπνεύσεις, έτσι ώστε ο καθένας από εσάς να μπορεί να καταλάβει ποιος είναι ο σκοπός και τι μπορείτε να περιμένετε από τις μικρές συζητήσεις, μεγάλες εμπνεύσεις. Εάν έχετε ιδέες και προτάσεις, εάν νομίζετε ότι έχετε κάτι ωραίο, το οποίο αφορά την θετική ψυχολογία, θετική σκέψη, αυτογνωσία, ελεύθερα γράψτε μου στο email και πείτε μου Ολιβέρα, με λένε έτσι και έτσι, νομίζω ότι θα μπορούσα να έρθω στην εκπομπή σου και να μιλήσουμε για αυτό και αυτό το πράγμα. Θα είμαι πραγματικά πάρα πολύ χαρούμενη εάν πάρω από εσάς κάποια απάντηση, κάποια αντίδραση στην αυτή την εκπομπή, να το πω έτσι, δηλαδή να σας ξυπνήσει λίγο και να ξυπνήσει αυτό το θετικό, κάτι το οποίο δηλαδή θα προσφέρουμε, θα δώσουμε στον κόσμο και σίγουρα θα κάνουμε τον κόσμο να νιώθει καλύτερα. Από την πλευρά μου, τόσο για σήμερα. Θα τα πούμε πάλι την επόμενη εβδομάδα με ωραίες ιστορίες, με ωραία θέματα. Σας περιμένω. Να είστε καλά. Σας εύχομαι καλό βράδυ. Γεια σας.